Η σημερινή εκδήλωση και η δική μας παρουσία εδώ εντάσσεται σε μια σειρά αντίστοιχων εκδηλώσεων, συζητήσεων, συσκέψεων, εγώ θα τις χαρακτήριζα, με παραγωγικούς φορείς, με φορείς της αγοράς, με φορείς της κοινωνίας των πολιτών που διεξάγει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή την περίοδο σε ολόκληρη την Ελλάδα. Είναι προγραμματικές ημερίδες στις οποίες εμείς καταθέτουμε τις προγραμματικές μας προτάσεις για την αντιμετώπιση της κρίσης της ακρίβειας, για το ενεργειακό, για τις πολύ μεγάλες προκλήσεις που έχουμε σε σχέση με το κοινωνικό κράτος, το δημόσιο σύστημα υγείας, αλλά και για τους αναγκαίους μετασχηματισμούς που χρειάζεται η ελληνική οικονομία για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την πρόκληση της πράσινης μετάβασης, την ψηφιοποίηση, όλα τα ζητήματα που απασχολούν αυτή τη στιγμή την ελληνική κοινωνία. Πρώτη στο βέβαια μέλημα για μας είναι αυτή τη στιγμή το πρόγραμμά μας για την ανάταξη της ελληνικής οικονομίας, αυτές οι εξαιρετικά αντίξουες συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί με την κρίση της ακρίβειας, μια κρίση η οποία μπορεί μεν να έχει διεθνή διάσταση, έχει όμως πολύ σαφή εθνικά χαρακτηριστικά. Μιλάμε για μια ακρίβεια Μητσοτάκη, ακριβώς γιατί έχουμε αυτή τη στιγμή στη χώρα μας έναν πληθωρισμό, αλλά και μια εκτείναξη των τιμών, η οποία μας φέρνει πρωταθλητές στο ζήτημα της ενέργειας, στο ζήτημα των καυσίμων και της βενζίνης, και την ίδια στιγμή έχουμε καθυλωμένα εισοδήματα των πολιτών, ένα εκρηκτικό μείγμα δηλαδή μειωμένου διαθέσιμου εισοδήματος και έκρηξη των τιμών. Απέναντι σε αυτά, ο ΣΥΡΙΖΑ δίνει απαντήσεις, την ίδια στιγμή όμως θέλει να ακούσει και τη φωνή της κοινωνίας. Και άρα και στη σημερινή εκδήλωση πιστεύω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα με τους φορείς οι οποίοι έχουν προσκληθεί να κάνουμε μια ειλικρινή ανοιχτή συζήτηση για το πώς προχωράμε παρακάτω, για το πώς δεν αφήνουμε αυτή η κρίση να ανοίξει ακόμα περισσότερο την ψαλίδα μεταξύ των λίγων και ισχυρών και της κοινωνικής πλειοψηφίας, για το πώς στηρίζουμε τη μικρομεσαία επιχείρηση η οποία αυτή τη στιγμή πλήττεται βάναυσα από την πληθωριστική κρίση. Όλα αυτά είναι ζητήματα τα οποία θα τα δούμε και σήμερα, όπως κάνουμε σε όλη την Ελλάδα, και θα συνεχίσουμε το επόμενο διάστημα με αντίστοιχες εκδηλώσεις επικοινωνίας με τους πολίτες. Δεν είναι για μας το πρόγραμμά μας γραμμένο στις πέτρες του Μωυσή. Είναι μια δυναμική διαδικασία την οποία πάντα συζητάμε με την ίδια την κοινωνία, η οποία αυτή τη στιγμή περνάει, παρόλη την εικονική πραγματικότητα που προσπαθεί να καλλιεργηθεί από τη μεριά της κυβέρνησης, περνάει πάρα πολύ δύσκολες μέρες. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ομαρχιακή Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία για την πρόσκληση στην σημερινή εκδήλωση μαζί με τον Αλέξη το Χαρίτσι, τον τομεάρχη ανάπτυξη του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Βρισκόμαστε στην πόλη της Δράμας προκειμένου να αναλύσουμε τους 6 άξονες του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, όπως αυτοί δημοσιοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, τον Αλέξη Τσίπρα. Είναι γνωστό ότι τα τελευταία χρόνια η χώρα μας βιώνει πολύπλευρες κρίσεις. Μετά το πέρας, την έξοδο των μνημονίων, δυστυχώς είχαμε την υγειονομική κρίση, την οικονομική κρίση ως αποτέλεσμα της υγειονομικής, αλλά και την ενεργειακή κρίση, την οποία βιώνουμε σε ολόκληρη την Ελλάδα σε πολύ έντονο βαθμό. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία από την πρώτη στιγμή πρότεινε λύσεις, κατέθετε προτάσεις, τεκμηριωμένες προτάσεις, κοστολογημένες προτάσεις, αλλά δυστυχώς μέχρι σήμερα αυτές δεν έχουν εισακουστεί. Θα αναφέρω ενδεικτικά το γεγονός ότι από την προηγούμενη έκθεση Θεσσαλονίκης, από πέρυσι, ο Αλέξης Τσίπρας μιλούσε για τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα. Ένα μέτρο το οποίο θα έσπαγε πολλούς κρίκους στην αλυσίδα της ακρίβειας. Και είναι ένα μέτρο το οποίο υιοθέτησαν εν τέλει μετά τον Σεπτέμβρη του 2021. 17 χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμένουμε στην πρότασή μας, μιλούμε επιπροσθέτως για ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Έχει γίνει και συγκεκριμένη εκδήλωση προκειμένου να παρουσιάσουμε το πώς μπορεί να υλοποιηθεί η μείωση του ιδιωτικού χρέους, το οποίο δημιουργήθηκε από το ξέσπασμα της πανδημίας και εν συνεχεία, και είναι κάτι το οποίο έχουμε κάνει και στο παρελθόν. Να θυμίσω το 2019 με την ρύθμιση της έφησης αξιόγλου για επανυπολογισμό των ασφαλιστικών εισφορών, είχαμε ουσιαστικό κούρεμα στις ασφαλιστικές εισφορές. Με αυτό το μοντέλο προτείνουμε την ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Και όταν ακούμε τις περίφημες δηλώσεις για ανάπτυξη από την πλευρά της κυβέρνησης, αναλογίζεται κανείς πώς μπορεί η χώρα μας να καταγράφει ανάπτυξη η οποία διαχέεται στην κοινωνία, όταν βλέποντας τις οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία αλλά και στην εφορία, βλέπουμε να αυξάνονται σε σύγκριση με πέρυσι κατά 8 δισεκατομμύρια η μεν, κατά 10 δισεκατομμύρια η δε. Άρα, ένα ερώτημα το οποίο θα τεθεί και στη σημερινή εκδήλωση είναι ανάπτυξη, αλλά για ποιους και με ποιους όρους. Εμείς θεωρούμε
ότι η ανάπτυξη πρέπει να είναι δίκαιη και πρέπει να είναι και βιώσιμη. Γιατί καλά μας παρουσιάζουν τα κυβερνητικά στελέχη δείκτες που καλπάζουν μετά το ξέσπασμα της πανδημίας, αλλά αυτό αιτιολογείται ξεκάθαρα. Όταν μια εταιρεία που παράγει ηλεκτρική ενέργεια ή κάποιες εταιρείες μεγάλες κολοσσοί που δραστηριοποιούνται και στη χώρα μας, που διανέμουν την ηλεκτρική ενέργεια, καταγράφουν αύξηση στα κέρδη τους κατά 200, 300 και 400%, ανάπτυξη είναι. Αλλά η ανάπτυξη που ευαγγελίζεται και υλοποιεί η Νέα Δημοκρατία πνίγει την υπόλοιπη κοινωνία, πνίγει τις υπόλοιπες παραγωγικές και υγιείς δυνάμεις της χώρας μας. Άρα θα παρουσιάσουμε σήμερα το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, μέρη περιληπτικά του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ, και θα υπάρξει και ένας διάλογος με τους προσκεκλημένους φορείς. Γιατί είναι σημαντικό να κατατίθενται προτάσεις, δεν μπορούμε να μπαίνουμε σε έναν ατέρμονο μονόλογο, τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά πρέπει να ακούσουμε και τη φωνή των παραγωγικών φορέων και των υπολείπων εκπροσώπων των φορέων του νομού αλλά και της πόλης της Δράμας.